Συνέβιασε. Να πάλι από εδώ θα ξεκινήσω το βίντεο και την ομιλία μου. Ξέρω, το έχω. Και πάλι έχω την ίδια απορία. Μου λείψε το βολταράκι αυτό, ρε. Χθες έκανα 220-230 χιλιόμετρα με το XT. Πήγα στη βόλτα που διοργάνωσε ο Gas, ένα κατάστημα εδώ στα Χανιά με εξοπλισμό. Θα στρίψει ο Μπάρμπουιτς. Λέει αριστερά, το έχει αφημένο έτσι. Θα στρίψει. Το παντελόνι, ωραία αίσθηση, δεν παίρνω αέρα από πουθενά. Εν τω μεταξύ και δεν έχω κάνει βόλτα σοβαρή με τις τσιμούχες στην ανάρτηση. Είναι πιο smooth το μηχανάκι, μόνο λίγο μια βόλτα το έβγαλα. Και στα φρένα λογικά θα είναι πιο ίσιο. Δες εδώ από πού περνάω, μαλάκα. Κόκκινο σημαίακι δεν θυμάμαι εγώ που είχαμε. Και ευχαριστώ το φίλο. Ναι, πήγα στο Gas με το XT. Παίζει να έχει καμιά 500 μηχανάκια. Πανικός. Και παίζει να άπλωνε σε φάση 10-15 χιλιόμετρα όλο το πράγμα. Εντάξει, το έχω ξαναζήσει, δεν είναι πρώτη φορά. Όχι τον Gas πάει, αλλά τέτοιες συγκεντρώσεις. Το αναμενόμενο. Ναι, είχε απ' όλα. Και εμείς νομίζω αλυτέψαμε σε κάποια φάση. Πολύ... Έλα ρε φίλοι, να στρίψω και εγώ. Και εμείς νομίζω αλυτέψαμε σε κάποια φάση που τρέξαμε. Αλλά ρε φίλε, τώρα πραγματικά κάποια μηχανάκια πηγαίνανε με 15-20. Οκ. Είναι ένα μαγαζί που μόνο και που το διοργανώνει είναι η φάση έτσι. Πολύ. Απλά πιστεύω ότι άμα μπουν μπροστά 2-3 μοτοσυκλετιστές μπορούν να το οργανώσουν τη φάση, να γίνει λίγο πιο καλή. Είδα ωραία μηχανάκια. Είχε ένα CBR καινούριο, full carbon μιλάμε. Όπλο. Είδα πολύ ωραία μηχανάκια με πολύ ελλειπή εξοπλισμό στους αναβάτες. Απαράδεκτο τώρα να έχεις 10-15 χιλιάρικα μηχανάκι και να μην έχεις ένα μπουφάν, ρε φίλε, να ανεβαίνεις πάνω με το πουπουλένιο. Κάτι αστραγάλους έξω, κάτι σταράκια, κάτι καλτσάκια, κάτι κολάν, κάτι καλτσόν. Τώρα αυτά είναι δηλαδή που να με πληρώσεις, δεν ανεβαίνω ρε φίλε με κολάν πάνω. Μακάρι να παίρνει η κάμερα ρε φίλε τώρα, τι να πω. Να τη δοκιμάσω, για να δω, παίζει ξέρω εγώ. Να μην είναι πολύ χαμηλά.
Τώρα φοράω και πυρήνιο και ανοίγει και η προστασία στο πηγούνι για τον αέρα και λογικά θα έχω καλύτερο ήχο στο μικρόφωνο το δικό μου. Τώρα πίσω στην ουρά τι γίνεται ρε μάγκες δεν ξέρω. Θα το βρούμε. Σε 2-3 διαφορετικά σημεία κάπου. Τρόμαξα και λίγο γιατί ο φίλος μου Βαγγέλης μου είπε ότι θα μου φύγει από το δεπόζιτο. Τι ωραίος άδειος δρόμος. Δεν το σκέφτηκα και πολύ. Για Ρέθυμνο βγήκα. Τι έλεγα για άδειο δρόμο. Παπάρας κι εγώ. Το βάλαμε και στο 3 αντί το 4 μπροστά. Θέλω στο rebound κάτι να κάνω γιατί νομίζω ότι στην επαναφορά χοροπηδάει αρκετά. Είμαι ελαφρύς για το μηχανάκι εγώ. Μωρή καύλα, έλα μωρή καύλα. Πολεμικός. Πολεμικός. Ποδήλατο. Στην εθνική αυτοί οι Εγγλέζοι θα μας μπλέξουν γάμο το σπίτι τους γάμο. Όταν με βλέπουν είναι ωραία. Και όταν τους βλέπω και εγώ είναι ωραία επίσης. Αυτό το πράγμα ρε μαλάκα. Αυτό το πράγμα. Μαλάκα αλήθεια. Εκεί ψηλά όταν μπαίνει στις κόφτες. Απίστευτο. Να είδε μαλάκα! Μαλάκα μου.
Και που δεν ξέρω πόσο, δεν παίζει να πηγαίνω πάνω από εκεί το 150-200 που κάνει είναι... με θολώνει τα μάτια. Απίστευτο. Αυτό το που κάνει πρέπει να είναι πολύ ωραίο, ρε φίλε. Μακάρι να γράφει πίσω το μικρόφωνο. Στην ουρά θα βγάλω πολύ ωραίο υλικό. Αν πιάνει αυτό που φαντάζομαι τώρα, μισέτα, δεν πάει με τη φαντασία μας, αλλά να λέμε. Ναι, και δεν μπόρεσα να βγάλω και πολύ υλικό χθες. Σε μια από τις πολλές στάσεις. Δεν θυμάμαι σε ποιο χωριό, να σας πω την αλήθεια. Μετά τα Μυριοκέφαλα σίγουρα. Είχε ένα Aegean με έναν αυτοματοπολιτή. Εκεί λοιπόν μπήκαν κάποιοι για βενζίνη. Εγώ δεν έβαλα, μου φτάνε. Και κάθισα πίσω από την εκκλησία να κάνω ένα τσιγάρο μέχρι να τελειώσουν, γιατί είχε σειρά. Τελειώνει και η παρέα μου και έρχεται ο Έντι. Έρχεται κάθε μαζί μου. Δεν βιαζόμασταν, έτσι κι αλλιώς ήμασταν από τους τελευταίους. Κάτσαμε, κάναμε λίγο μοχαμπέτι και με το που σηκωνόμαστε να φύγουμε, ψάχνει το κράνος του Έντι. Δεν είναι στο μηχανάκι, δεν είναι εκεί που κάθομαι. Πάμε στις αντλίες. Δεν είναι στις αντλίες. Δεν είναι στο βετζινάδικο. Δεν είναι σε κάδους. Δεν είναι πουθενά, ρε φίλε, να πούμε. Πήραμε τηλέφωνο στο βετζινάδικο γιατί είχε κάμερες, ξέρω εγώ, ήρθαν κάτι παιδιά από απέναντι. Τέλος πάντων θα το βρίσκαμε, αλλά η φάση ήταν ότι δεν ήταν εκεί το κράνος. Και ενώ πηγαίναμε τόση ώρα γρήγορα, εκεί άλλαξε και η ψυχολογία μας, χάσαμε και χρόνο. Φοβόμουν κι εγώ γιατί ο Έντι θα ήταν τώρα χωρίς κράνος, ρε φίλε. Μπήκε μπροστά, η επόμενη στάση ήταν 13 χιλιόμετρα στους ποταμούς. Πήγαμε, βρήκαμε κάποια από την παρέα που κάναμε βόλτα πριν. Δεν ήξερε κανένας για το κράνος, μέχρι που κάπως από το πολύ το ρώτα είπε ότι κάποιος το αναμάζοξε για να το δώσει πίσω στον γκάζ. Και το βρήκαμε, αλλά ευτυχώς το βρήκε το παιδί και μπόρεσαμε και γυρίσαμε πίσω, γιατί εκτός από επικίνδυνο δεν παλεύεται κιόλας στη φάση να οδηγάς χωρίς κράνος. Αυτό. Σταματήσω εδώ. Σταματήσω εδώ. 27 λεπτά λέει το πράγμα. Άλλο το χτίνος. Έχω ανοιχτό πίσω. Πάρω τα τσιγάρα μου.